Αμετάκλητη καταδικαστική απόφαση σε βάρος του δημοσιογράφου του Sky Κυριάκου Θωμαΐδη εξέδωσε ο Άριος Πάγος για το περιεχόμενο των εκπομπών του δίκη στον Sky σε βάρος του ιδιοκτήτη του Ολυμπιακού Βαγγέλη Μαρινάκη. Ο κύριος Θωμαΐδης δημοσιοποιούσε συνεχώς διαλόγους, στοιχεία της προανάκρισης, τα οποία θα έπρεπε να είναι μυστικά. Μια εκπομπή κομμένη και ραμμένη για το πώς θα δυσφημεί καθημερινά, κάθε Δευτέρα δηλαδή, με συγκεκριμένους καλεσμένους, τον πρόεδρο του Ολυμπιακού, προσπαθώντας να δημιουργήσει πρόβλημα στην ίδια την ομάδα και όλα αυτά τα στοιχεία να χρησιμοποιούνται από τον κύριο Αλαφούζο, στοιχεία τα οποία έχουν αποκτηθεί με αυτόν τον τρόπο, προκειμένου να κάνει παρεμβάσεις στην ίδια τη δικαιοσύνη. Σύμφωνα με την υπαριθμόν 1158/2015 απόφαση του Ανωτάτου Κρατικού Δικαστηρίου της χώρας, την οποία αποκάλυψε σήμερα η εφημερίδα Γαύρος, ο Κυριάκος Θωμαΐδης ήχθη στις επίμαχες ενέργειες της δημοσιοποίησης μαρτυρικής κατάθεσης και της ανάγνωσης παρανόμως υποκλαπέντων απομαγνητοφωνημένων συνομιλιών, διανθισμένες με προσβλητικά σχόλια κατά της προσωπικότητας του ενάγοντος, όχι από δημοσιογραφικό ενδιαφέρον, αλλά αποκλειστικά με σκοπό την εξύβριση. Σήμερα δημοσιεύσαμε στην εφημερίδα Γαύρος μια απόφαση του Αρείου Πάγου, η οποία πραγματικά είναι κόλαφος και για τον τηλεοπτικό σταθμό Sky και για τον κύριο Θωμαΐδη, αλλά και για τον ιδιοκτήτη του τηλεοπτικού σταθμού Sky και του ραδιοφώνου, τον κύριο Αλαφούζο. Και αυτό γιατί με βάση αυτή την απόφαση καταδικάστηκε σε καταβολή αποζημίωσης ο κύριος Θωμαΐδης για τις εκπομπές δίκη στο Sky προς τον πρόεδρο του Ολυμπιακού, τον κύριο Μαρινάκη. Η απόφαση αυτή, που αναγκάζει τον Κυριάκο Θωμαΐδη σε καταβολή αποζημίωσης προς τον Βαγγέλη Μαρινάκη, ήρθε ως επικύρωση της ετυμηγορίας του εφετείου Πειραιά, ενώ και το πολυμελές πρωτοδικείο Πειραιά είχε ομοίως κρίνει ότι οι ενέργειες του παρουσιαστή της εκπομπής δίκη στον Sky δεν είχαν σχέση με το αντικείμενο των εκπομπών του και δεν συνεισέφεραν τίποτα στην ενημέρωση του κοινού. Σημειώνεται μάλιστα ότι ο δημοσιογράφος συνέχισε στο ίδιο μοτίβο, έχοντας προσχεδιάσει και προγραμματίσει την εμφάνιση των καλεσμένων με τους οποίους είχε προσυνεννοηθεί, παρά και την εξοδικαστική διαμαρτυρία του ιδιοκτήτη του Ολυμπιακού. Με βάση το σκεπτικό του Αρείου Πάγου, προκύπτει ξεκάθαρα ότι ο κύριος Θωμαΐδης έχει προχωρήσει σε όλες αυτές τις επίμαχες ενέργειες, όχι από δημοσιογραφικό ενδιαφέρον, το οποίο είναι και το κρίσιμο και το ζητούμενο για τον χώρο και τον κλάδο μας, αλλά αποκλειστικά με σκοπό να εξυβρίσει, ουσιαστικά να διαπομπεύσει τον κύριο Μαρινάκη και κατά συνέπεια τον ίδιο τον Ολυμπιακό. Στο σκεπτικό της απόφασης επισημαίνεται ότι οι επίμαχες εκπομπές δίκη στο Sky παραβιάζουν τον νόμο περί προστασίας προσωπικών δεδομένων, καθώς και άρθρα του κώδικα ποινικής δικονομίας. Στο ρεπορτάζ της εφημερίδας Γαύρος εξάλλου, εκφράζονται απορίες τόσο για την ευκολία με την οποία δικαστικά έγγραφα και ολόκληρες δικογραφίες γίνονταν fake volant, όσο και για τις συχνές επισκέψεις του Κυριάκου Θωμαΐδη στο γραφείο του προϊσταμένου της Αγγελίας Αθηνών Ισίδωρου Ντογιάκου. Μια εκπομπή και ένας σταθμός να ασχολούνται συστηματικά με ένα απολύτως ζήτημα, με ένα υλικό το οποίο έχει αποκτηθεί ουσιαστικά με έναν τρόπο παράνομο και την ίδια ώρα να μην δείχνουν καμία ευαισθησία, ο κύριος Ντογιάκος, οι αρχές απέναντι στο ζήτημα αυτό, όταν έδειξε μια ευαισθησία που ξεπερνά όλα τα όρια στην πρόσφατη υπόθεση της συνάντησης του κυρίου Μαρινάκη με τον κύριο Κοντουνή, την οποία και απέτρεψε.